Αυτή η συνάντηση του Ερντογάν με τον πολιτικό ηγέτη της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγε, στην Κωνσταντινούπολη, εν μέσω σεναρίων ότι η τρομοκρατική οργάνωση σχεδιάζει να μεταφέρει την έδρα της από το Κατάρ, έχει βάλει φωτιά στις σχέσεις της Τουρκίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες και το Ισραήλ. Μετά τις αγκαλιές και τα φιλιά στα ανάκτορα του Ντολμά Μπαχτσέ, ο Χανίγε με συνέντευξη στον Αντολού έπλεξε το εγκόμιο στον Τούρκο Πρόεδρο για την υποστήριξή του. تصريحات الرئيس باعتبار أن حركة حماس هي حركة تحرر وطني وربطها في سياق الحركة الوطنية للاستقلال لتركيا هذا بالتأكيد هو محل اعتزاز وتقدير منا ومن الشعب الفلسطيني مسلمانική αδελφότητα, βιασμός, σφαγή, δεδήλωση πτωμάτων, κάψιμο μωρών. Ερντογάν θα έπρεπε να ντρέπεσαι. Αυτή η συνάντηση φαίνεται ότι στάθηκε η αφορμή για να ματαιωθεί το προγραμματισμένο τέτα-τέτ Biden-Ερντογάν στις 9 Μαΐου. Όπως είχε ανακοινώσει Τούρκος αξιωματούχος στις 29 Μαρτίου, χωρίς να διαψευστεί από καμία πλευρά. Το τουρκικό ΟΝΤΑ TV αποδίδει τη ματαίωση στον ίδιο τον Ερντογάν μετά την έγκριση οικονομικής βοήθειας στο Ισραήλ, ενώ αμερικανικές πηγές την αποδίδουν στη δυσαρέσκεια της Ουάσιγκτον μετά τη συνάντηση με τον ηγέτη της Χάμας. Όπως έγινε γνωστό, ο λόγος ακύρωσης της επίσκεψης Ερντογάν ήταν η βοήθεια ύψους 26 δισεκατομμυρίων δολαρίων που δόθηκε στο Ισραήλ. Μερικοί αναλυτές λένε, έχουν πληροφορίες ότι ο Λευκός Οίκος τους είπε με κανένα τρόπο δεν γίνεται 9 Μαΐου. Και τώρα φαίνεται ο κύριος Ερντογάν προσπαθεί πριν ο Λευκός Οίκος να δηλώσει δεν γίνεται 9 Μαΐου, να βγει πρώτα αυτός, αν λέει το αγκυρώνω εγώ. Με τις ενεργείες του, ο Τούρκος Πρόεδρος διεκδικεί ρόλο στις διαπραγματεύσεις Χαμάς-Ισραήλ, με το Χανίγε να προτείνει την Τουρκία ως εγγυήτρια δύναμη. Ο Ισραήλ يرفض أن تكون تركيا وروسيا ضمن الدول الضامنة. لذلك نحن متمسكون بذلك رغم الرفض الإسرائيلي. Ο κύριος Ερντογάν σε όλες τις διαπραγματεύσεις και όλες τις συνομιλίες είναι εκτός. Ότι στο παιχνίδι είναι το Ισραήλ να συζητάει με το Κατάρ και την Αίγυπτο. Έχει φαγωθεί ο κύριος Ερντογάν να μπει μέσα στο παιχνίδι. Στο Ισραήλ χιλιάδες διαδηλωτές βγήκαν στους δρόμους ζητώντας συμφωνία για την απελευθέρωση όλων των ομήρων που κρατάει η Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας. Ανάμεσά τους οικογένειες ομήρων που σχολίασαν στο Όπεν και την Αδαμαντία Λιόλιου τη συνάντηση Ερντογάν με τον ηγέτη της Χαμάς. Η κυρία Γιότζεβεντ απελευθερώθηκε από την ομηρία στα χέρια της Χαμάς. Ο σύζυγός της, ωστόσο, βρίσκεται ακόμα στη λωρίδα της Γάζας. Η ίδια, όπως και η οικογένειά της, επικρίνουν τη στάση του Προέδρου της Τουρκίας να υποδεχτεί σήμερα τη Χαμάς. For me, if you give them a home, you are like Sinwar or like the terrorists of Nukba. This is Erdogan. Everything in 2 months he can change it, and maybe in next 2 months, if something gonna happen, maybe we will be friends or enemy or whatever. But it's not stabilized. I think that's something that shouldn't happen. I think that the world should tell the Hamas leaders, Turkey, and everyone that is supporting them, that it's enough. They go to Turkey to stay there. They are terrorists. They are terrorists. Συνολικά 136 άνθρωποι παραμένουν όμοιροι στη λωρίδα της Γάζας.